Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνω εγώ βίντεο, θα σας δείξω πώς να κάνετε σπαγκάτο, πλάγιο σπαγκάτο, εύκολα. Μπορώ να το κάνω εγώ, ο Χρήστος δεν μπορεί. Θα σας δείξω σε λίγο και θα είναι ένα από τα βίντεο μας. Λοιπόν, μισό λεπτό. Λοιπόν, πάλι είμαστε εδώ και τώρα θα σας δείξω, θα σας πω τι χρειάζεται. Θα χρειαστείτε ή ένα στρώμα όπως το δικό μου, το δικό μου είναι επαγγελματικό, αλλά δεν πειράζει, ένα χαλάκι, μια χαρά θα είναι για να μην σας πονέσει κάτω ο κόλλος σας. Και θα χρειαστείτε μια φόρμα που να είναι λίγο πιο φαρδιά όπως η δικιά μου, που θα την χρησιμοποιήσετε για τις αρθρώσεις εδώ για να μπορείτε να ανοίξετε σπαγκάδι. Λοιπόν, πάμε. Η πρώτη άσκηση είναι εύκολη. Βάζουμε το ένα πόδι εδώ μπροστά, το τεντώνουμε. Παίρνουμε το άλλο πόδι, το βάζουμε εδώ τρίγωνο. Πιάνουμε το πόδι και με το κεφάλι μας προσπαθούμε να κουμπίσουμε τον αγώνα. Και αυτό το κάνουμε για 15 δευτερόλεπτα. Και όσο πιο πολύ μπορούμε, προσπαθούμε να κουμπίσουμε όχι τον αγώνα μας το πάτωμα. Το γόνατο είναι πιο εύκολο, αλλά με καλή γυμναστική όπως εγώ, θα καταφέρετε να αγγίξετε και το πάτωμα. Το ίδιο κάνετε και στο άλλο πόδι. Παίρνουμε το πόδι, βάζουμε το άλλο τρίγωνο εδώ και πάμε. 15 δευτερόλεπτα. Εκεί που θα είστε στα 7 δευτερόλεπτα, δηλαδή μπορείτε να πάτε πιο αριστερά και να αρχίσετε να σπρώχνετε κάτω. Ωραία, το κάνετε αυτό για 15 δευτερόλεπτα. Μετά, η δεύτερη άσκηση είναι βάζετε μπροστά το ένα πόδι. Παίρνετε το άλλο πόδι, το βάζετε έτσι πίσω. Λοιπόν, με το δεξί χέρι ακουμπάτε το αριστερό πόδι και με το αριστερό χέρι το πόδι εδώ. Ακουμπάτε το γόνατο για 15 δευτερόλεπτα. Και όσο μπορείτε περισσότερο ακουμπάτε το πάτωμα. Το κάνω για 15 δευτερόλεπτα. Αυτό το πόδι μπροστά, αυτό το πόδι πίσω. Με το αριστερό χέρι τώρα το δεξί πόδι και με το δεξί χέρι το αριστερό πόδι. Κάτω για 15 δευτερόλεπτα. Μετά σιγά και ακουμπάτε στο πάτωμα. Να τα καταφέρετε όλα αυτά όμως θα χρειαστείτε μέρες εξάσκηση όπως χρειάστηκα και εγώ. Λοιπόν, μετά τεντώνετε το ένα πόδι εδώ. Βάζετε αυτό το πόδι εδώ, τεντώνεστε, από κάτω έχει κενό. Και όπως είστε έτσι, μισό λεπτό να το βλέπετε καλά. Όπως είσαστε έτσι, ακουμπάτε το χέρι εδώ, γιατί εδώ βοηθάει στο άνοιγμα από κάτω και κάνετε και προθέρμανση. Ωραία, το κάνετε αυτό και προσπαθείτε να κουμπίσετε το πόδι στο κεφάλι πάλι στο γόνατό σας και το ίδιο κάνετε και με το άλλο πόδι. Εδώ. Με το άλλο κρατάτε ισορροπία, αλλά άμα μπορείτε το αφήνετε και δεύτερο, άμα έχετε καλή ισορροπία. Ωραία, λοιπόν. Και ακουμπάμε το γόνατο. Για 15 δευτερόλεπτα. Ωραία. Μετά θα δείξω μια αίσθηση που ούτε εγώ την μπορώ ακόμα, αλλά είναι πάρα πολύ αργή. Αλλά και εγώ με τον καιρό θα την καταφέρω. Έχετε τα δύο πόδια μπροστά τεντωμένα και ακουμπάτε τα δάχτυλα και προσπαθείτε να κουμπίσετε τα γόνατα χωρίς να λυγίζετε ποτέ. Δεν θα λυγίζετε ποτέ τα γόνατα. Ναι, κοιτάξτε, εγώ τα έχω τεντωμένα τελείως. Δεν μπορώ να αλλάξω την αίσθηση. Ωραία. Για 15 δευτερόλεπτα και αυτή και μετά. Τεντώνετε μπροστά τα πόδια, το ένα χέρι εδώ, το άλλο εδώ. Προσπαθείτε με τεντωμένα τα πόδια να κουμπίσετε κάτω τη μύτη σας για 15 δευτερόλεπτα. Εγώ αυτό το μπορώ, είναι λίγο εύκολο για μένα. Μετά, όπως είσαστε έτσι, βάζετε το χέρι από πάνω και κάνετε αυτό. Τώρα δεν είστε σπαγκάτο, έχετε λίγο τεντωμένα τα πόδια σας. Και κάνετε αυτό. Με το αριστερό χέρι ακουμπάτε το δεξί πόδι και με το δεξί χέρι κάνετε αυτό στο δεξί πόδι. Σας βοηθάει εδώ για να ζεσταθείτε, να μην σας κάνει καμία θράψη, κάτι τέτοιο. Εδώ, 1, 2, για 15 δευτερόλεπτα, το ίδιο κάνει και στο άλλο. 1, 2. Και κάνουμε το ίδιο στο άλλο πόδι, ωραία. Μετά από αυτή την εξάσκηση πολλών ημερών, κάθε μέρα θα προσπαθείτε να κάνετε σπαγκάτο πλάγιο. Λοιπόν, είμαστε όρθιοι, εδώ. Και ανοίγουμε σιγά σιγά τα πόδια, σιγά
subscribe και όχι, γράφτε τα comments για την προτίμησή σας για αυτό το βίντεο. Γεια σας! Κλείνεις. Δεν θέλω. Έχουμε και φωτάκι εδώ. Άντε, γεια σας. Γεια σας!